Οι περιφερειακές και δημοτικές δράσεις για την αντιμετώπιση του ενεργειακού προβλήματος αναδείχθηκαν στην τελευταία συνεδρία του 12ου Φόρουμ Ανάπτυξης. Το συντονισμό της εκδήλωσης είχε ο Ευάγγελος Καραχάλιος, Γενικός Γραμματέας του ΤΕΕ Δυτικής Ελλάδας. Ο Νεκτάριος Φαρμάκης, Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδος, περιέγραψε τις γενικότερες συνθήκες που επικρατούν στον τομέα της ενέργειας. Νομίζω ότι όλοι βλέπουμε και κατανοούμε στον απόλυτο βαθμό πλέον ότι η ενέργεια αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά ζητήματα των σύγχρονων κοινωνιών. Άρα είναι ένα ζήτημα κομβικής σημασίας για κάθε τόπο και για κάθε χώρα. Μπορεί λοιπόν η ενεργειακή κρίση των ημερών μας να εντάθηκε από τον πόλεμο στην Ουκρανία και την απόφαση της Ευρώπης να ανεξαρτητοποιηθεί από τις ρωσικές πηγές ενέργειας, χωρίς μάλιστα να έχει προλάβει να είναι αυτάρκης από άλλες πηγές. Αλλά καταλαβαίνουμε πια ότι το γενικότερο ενεργειακό τοπίο αλλάζει και ότι σε συνδυασμό με τις συνθήκες που δημιουργεί η κλιματική κρίση βρισκόμαστε μπροστά σε ένα ζήτημα που πραγματικά έχει κατεπήγοντα χαρακτήρα. Και ποιο είναι αυτό το ζήτημα? Πρώτον, πρέπει να βρούμε τρόπους, εκμεταλλευόμενοι την τεχνολογία, για εξοικονόμηση της ενέργειας. Όταν βρίσκεσαι μπροστά σε ένα πρόβλημα αποθέματος και πηγών και τρόπου ενέργειας, άρα τι κάνεις πρώτα? Εξοικονομείς. Δεύτερον, να βρούμε διαφορετικούς εναλλακτικούς τρόπους παραγωγής ενέργειας και μάλιστα με έναν πράσινο και βιώσιμο τρόπο. Σημείωσε ακόμη ότι η υλοποίηση των δικτύων φυσικού αερίου ήταν προτεραιότητα για την παρούσα περιφερειακή αρχή. Μία από τις πρώτες προτεραιότητες ήταν να θέσουμε σε τροχιά υλοποίησης το σχέδιο για τα τοπικά δίκτυα φυσικού αερίου στις τρεις μεγάλες πόλεις, την Πάτρα, το Αγρίνιο και τον Πύργο. Και μιας και αναφέρθηκα σε διάλογο, μέσα από φυσικά σοβαρό διάλογο και συνεργασία και με το τεχνικό επιμελητήριο. Δεν ήταν εύκολο. Απαιτήθηκε πολλή δουλειά και συντονισμός. Απαιτήθηκε να διασφαλίσουμε πως το έργο θα μπορούσε να υλοποιηθεί και να χρηματοδοτηθεί από την τρέχουσα προγραμματική περίοδο. Ξέρετε, εδώ θα μου επιτρέψετε να ανοίξω μια παρένθεση. Είπαμε κάτι καινούριο? Δεν ήταν κάτι που συζητιόταν από παλιά? Προφανώς, προφανέστατα. Το ζήτημα είναι να το κάνεις όμως. Γιατί εκεί κρίνεται η πολιτική, στην εφαρμογή, όχι στην προσευχή. Ο Νίκος Ασπράγκαθος, αντιδήμαρχος προγραμματισμού περιβάλλοντος και ενέργειας του Δήμου Πατρέων, επισήμανε ότι η ενεργειακή κρίση οφείλεται στην ακολουθούμενη διεθνή και εθνική πολιτική. Η ενεργειακή κρίση δεν είναι φυσικό φαινόμενο. Φουντώνει από την κατακόρυφη αύξηση της κερδοφορίας των ενεργειακών κολοσσών μέσα από τους νόμους και τις ρυθμίσεις όλων των κυβερνήσεων για να ενισχύσουν τα δικά τους μονοπόλια στον παγκόσμιο ανταγωνισμό. Οι μεγάλες πετρελαϊκές εταιρείες του πλανήτη είχαν περισσότερα από διπλάσια κέρδη το 2022 σε σχέση με το 2021 και μοίρασαν στους μεγαλομετόχους τους 110 δις ευρώ. Όσο η νατοϊκή και η ρώσικη κυβέρνηση ρίχνουν όπλα στη φρίκη του πολέμου, δεν είναι απλά θέαμα ο πόλεμος όπως μας το παρουσιάζουν, τόσο κερδίζουν τα ενεργειακά μονοπόλια και στις δύο πλευρές. Και την πληρώνουμε εμείς, όλοι οι λαοί. Σε εφαρμογή των οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ ίδρυσε το Χρηματιστήριο Ενέργειας στο πλαίσιο της απελευθέρωσης της αγοράς ενέργειας. Ένα πολύ σημαντικό βήμα στην ιδιωτικοποίηση και εμπορευματοποίηση της ενέργειας, που είναι ένα είδος πρώτης ανάγκης, το οποίο πληρώνουμε πανάκριβα. Στο όνομα της πράσινης μετάβασης, συνεχίζει η Νέα Δημοκρατία και ενίσχυσε και διεύρυνε αυτούς τους ληστρικούς μηχανισμούς του λαϊκού εισοδήματος. Η ενεργειακή κρίση δεν αφορά γενικά την οικονομία. Αφορά τους λαούς. Την κρίση την περνάνε οι λαοί με την όξυνση της ενεργειακής φτώχειας, την ακρίβεια σε βασικά είδη που ξεπερνάει 2 και 3 φορές τον επίσημο πληθωρισμό, το τυρί, το ψωμί, τα φρούτα, τα λαχανικά, όλα είναι, δεν είναι 10% οι αυξήσεις τους και το κρέας, αλλά είναι πάνω από 30%. Καυτηρίασε ακόμη τις πρωτοβουλίες για ίδρυση ενεργειακών κοινοτήτων, θεωρώντας ότι υποκρύπτουν ιδιωτικά συμφέροντα, τοποθέτηση που προκάλεσε ζωντανό διάλογο. Αν σηκώσεις το πέπλο των ενεργειακών κοινοτήτων, θα βρεις ιδιωτικές εταιρείες. 97% είναι ιδιωτικά κεφάλαια και το
Το υπόλοιπο, μάλλον 93% και το 7% είναι για κοινοφελή χρήση. Ναι, άρα οι κοινότητες, αυτό λέω, έτσι είναι η πραγματικότητα. Όχι ποιος τους φτιάχνει, είναι ποιος είναι μέτοχος. Δεν λέω για σας, λέω τι συμβαίνει πανελλαδικά. Με τους νόμους τώρα μας κλέβουν εκατοντάδες εκατομμύρια και ρίχνουν το δόλωμα των ενεργειακών κοινοτήτων για μερικά χιλιάρικα. Δεν θα πάρουμε. Ξέρουμε την αιτία και ας μας λένε γιατί δεν κάνετε ενεργειακές κοινότητες. Ο Θεόδωρος Μπαρής, δήμαρχος Ερημάνθου, επεσήμανε ότι θα πρέπει να υπάρχει χωροταξιακό σχέδιο για εναλλακτικές μορφές ενέργειας. Ένα κορυφαίο ζήτημα που απασχολεί αρκετούς δήμους, ειδικά ορεινούς, και όχι μόνο, έχει να κάνει με το θέμα της αξιοποίησης των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, μιας και από εκεί μπορεί να προκύψει ενέργεια και καθαρή ενέργεια. Πολλές φορές έχουμε πει και είναι και η κεντρική θέση και της Κεντρικής Ένωσης Δήμων ότι θα πρέπει να υπάρξει ειδικό χωροταξιακό σχέδιο έτσι ώστε να μην υπάρχει αυτή η αλόγιστη για μας εγκατάσταση σε διάφορα σημεία, σε σημεία τα οποία πολλές φορές δημιουργούν πολύ περισσότερα προβλήματα από όσα λύνουν. Και ένα δεύτερο σε αυτή την κατεύθυνση, γιατί υπάρχει ένα γενικότερο κλίμα, γιατί από τη μια πλευρά λέμε ότι όλοι είμαστε υπέρ των ανανεώσιμων πηγών, απ' την άλλη όλοι αντιδρούμε στην εγκατάσταση κυρίως ανεμογεννητριών. Πώς μπορούμε αυτά τα δύο να τα συγκεράσουμε? Καταρχήν, το πρώτο που χρειάζεται είναι να πείσουμε τις τοπικές κοινωνίες ότι πράγματι αυτό είναι κάτι καλό και δεν θα είναι κάτι κακό για τις δραστηριότητές τους και για την ποιότητα της ζωής τους. Το δεύτερο, το θεωρώ σε εισαγωγικά προσβλητικό, το αντισταθμιστικό όφελος που προκύπτει για τους ΟΤΑ και τους Δήμους της τοπικής αυτοδιοίκησης. Μιλάμε για ένα 3%, το οποίο μεταφράζεται 1,7, τη στιγμή που άλλοι λιγότερο, άλλοι περισσότερο γνωρίζουμε ότι από εκεί προκύπτουν κέρδη πολλαπλάσια. Να εξευρεθούν οι κατάλληλες λύσεις για να βελτιωθεί η οικονομική κατάσταση της αυτοδιοίκησης, ζήτησε ο Βασίλης Αϊβαλής, πρόεδρος του ΤΕΔ Δυτικής Ελλάδας. Όλοι οι δήμαρχοι φωνάζουν ότι δεν παίρνουμε από το κράτος αυτά που μας αναλογούν. Και είναι αλήθεια. Πρέπει να βρούμε άλλους τρόπους όμως να βελτιώσουμε την οικονομική μας κατάσταση. Δεν μπορώ να καταλάβω, ναι, είναι δύσκολο να συμμετάσχουν οι Δήμοι αμιγώς σαν Δήμοι σε ενεργειακές κοινότητες. Είναι αλήθεια. Και σωστά το λέει ο Αντιδήμαρχος. Υπάρχουν όμως μεθοδολογίες έμεσα να μπορούν να συμμετάσχουν μέσω των ίδιων των εταιριών των Δήμων. Όπως επίσης δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν αξιοποιείται το net metering από τους Δήμους. Οι ίδιοι οι Δήμοι να βάλουν φωτοβολταϊκά ή υβριδικά συστήματα και να ελαχιστοποιήσουν τις καταναλώσεις τους. Χωρίς να εμπλακεί κανένας τρίτος. Και αν είναι Δήμοι σαν το Δήμο Πατρέων, που έχει τεχνικές υπηρεσίες, ανθρώπους, επιστήμονες, να αξιοποιήσουν αυτή τη δική τους τεχνογνωσία να μπουν σε αυτή τη διαδικασία.